Είμαστε από το Creta Fans, είμαστε από το Ηράκλειο της Κρήτης και έχουμε την χαρά να έχουμε στο τηλεφωνικό μας κέντρο την κυρία Ελένη Γερασμίδου. Κυρία Γερασμίδου, καλή σας μέρα από το Ηράκλειο Κρήτης για το Creta Fans. Καλημέρα. Τι κάνετε? Μια χαρά, σε περιοδία βρίσκομαι. Είναι ο αγώνας τώρα. Πηγαίνουμε προς την Ξάνθη, ναι. Κοντά από το Ηράκλειο, ένας τσιγαροδρόμος. Ναι, τι λέτε τώρα. Και πώς πάνε τα πράγματα, πώς τα βλέπετε, πώς τα αντιλαμβάνεστε? Εμείς είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Τρέχουμε βέβαια. Όλες οι μετρήσεις δείχνουν ότι είστε πάνω. Ότι όλες οι μετρήσεις δείχνουν ότι το ΚΚΕ είναι ενισχυμένο. Τώρα αυτό πρέπει να το δούμε. Αυτό δείχνουν όλες οι μετρήσεις. Αν και εμείς έχουμε την άμεση επαφή με τον κόσμο, βλέπουμε την ανταπόκριση και είμαστε αισιόδοξοι. Ελπίζουμε ότι δεν ξέρω τι ποσοστό μας δίνουν, εσείς ξέρετε. Ελπίζουμε ότι θα είμαστε πιο δυναμωμένοι από τις προηγούμενες εκλογές και γενικά από το κίνημα, το οποίο πάει καλά, όπως βλέπετε και γνωρίζετε. Αυτή είναι η αισιοδοξία μας και πάνω απ' όλα η θέλησή μας να αγωνιζόμαστε έτσι κι αλλιώς για ένα καλύτερο αύριο, να το πούμε απλά. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος, πώς μπορούν να βοηθηθούν μέσα από τις ευρωεκλογές? Ποιο είναι το κίνητρο που πρέπει να έχει ο κόσμος πηγαίνοντας στην κάλπη ή βάζοντας στο μυαλό του να πάει στην κάλπη? Πρέπει να πάει στην κάλπη. Εφόσον υπάρχουν οι εκλογές και στην Ευρώπη, στην Ενωμένη Ευρώπη, και εφόσον όλες οι διρεκτίβες, οι οδηγίες, να το πω πιο απλά, έρχονται από εκεί, που αποφασίζουν για την καθημερινή μας ζωή, για το μέλλον μας, σε όλες τις πλευρές της ζωής μας, από εκεί έρχονται όλες οι αποφάσεις και εφαρμόζονται. Πρέπει να ψηφίσει και πρέπει να ψηφίσει το κόμμα που δεν το έχει πει ποτέ ψέματα και που αγωνίζεται με αυτές τις δυνάμεις που έχει και ελπίζουμε να γίνουν πιο καλές. Αγωνίζεται για να αποτρέψει αυτές τις αποφάσεις, αυτές τις ολέθριες για το λαό μας και για όλους τους λαούς της Ευρώπης. Όπως βλέπετε και στην Ευρώπη τα κινήματα τα λαϊκά αρχίζουν να ανεβαίνουν. Δεν είναι δυνατόν να μένεις αμέτωχος. Πρώτα με την ψήφο σου, οπωσδήποτε βοηθάς, και μετά σίγουρα με τους καθημερινούς αγώνες στους δρόμους, στη δουλειά σου, με τις διεκδικήσεις σου, με όλα αυτά. Οπότε πιστεύετε, κυρία Γερασμίδου, ότι ο δείκτης συμμετοχής, δηλαδή ο κόσμος που θα επιλέξει να πάει ή να μην πάει στις εκλογές, να πάει να ψηφίσει ή να μην πάει να ψηφίσει, είναι πολύ σημαντικό για το τι θα γίνει την επαύριο των εκλογών? Φυσικά και σε όλες τις εκλογές. Αυτό το κλίμα που καλλιεργείται, ότι κανείς δεν κάνει τίποτα και γιατί να πάω, είναι ολέθριο. Το όχαδερφέ που λέμε περισσότερες φορές. Ναι, αυτό το όχαδερφισμός που λέει και ένας συνάδελφος και το λένε και πολλοί. Αυτό είναι ολέθριο κατά τη γνώμη μου. Να μην συμμετέχεις δηλαδή για πράγματα που είναι... Η συσπήρωση των κομμάτων πόσο θα παίξει ρόλο και σε τι επίπεδο βρίσκεται το ΚΚΕ αυτή την εποχή, ό,τι έχει σχέση με τη συσπήρωση? Δεν έχει διαρροές ούτε από δεξιά ούτε από αριστερά. Από ό,τι φαίνεται μένει σταθερό και παίρνει κόσμο. Αυτό είναι καλό, η αλήθεια είναι, να σας πω το δικό μου. Εννοείται ότι είναι πολύ καλό, γιατί εμπνέει εμπιστοσύνη. Δείχνει ότι έχει μια σταθερή... Με ποιους να συσπηρωθούμε, ας πούμε? Πείτε μου κάποιους που να μπορούμε να συσπηρωθούμε τη στιγμή που ψηφίζουν τα ίδια πράγματα. Θα ψηφίζουν και σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Μάλιστα. Δηλαδή μπορεί να λένε κάποια πράγματα, αλλά όταν πάνε εκεί και ψηφίζουν και είναι ψηφισμένα από πριν και έρχονται εδώ και εφαρμόζονται. Εφαρμόζονται στις ζωές μας. Αλλά από την άλλη μεριά δυναμώνει και ένα λαϊκό κίνημα που αντιστέκεται και υπάρχουν κλάδοι που έχουν πετύχει πράγματα. Ναι. Ό,τι έχει σχέση με την νεανική δυσφορία, αυτό που δείχνουν οι μετρήσεις, ότι τα τέμπη, τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, η ακρίβεια, όλα αυτά πιστεύετε ότι θα παίξουν ρόλο στο πού θα κατευθυνθούν για τον ψήφο οι νέοι ανθρώποι από τα 17 μέχρι τα 25-30 που είναι άνεργοι και μένουν στα σπίτια του μπαμπά της μαμάς γιατί δεν έχουν κάτι να κάνουν? Ναι. Πιστεύω και το έχει δείξει και η πείρα
έχουμε τώρα και τις επικείμενες φοιτητικές εκλογές και πιστεύουμε ότι η πανσπουδαστική θα βγει πάλι πρώτη δύναμη, ακριβώς γιατί μετράνε όλα αυτά που είπατε. Η νεολαία δεν είναι αδιάφορη σε αυτά που την αφορούν και για τις σπουδές τους και για τη ζωή τους, για τις ζωές τους που γίνονται παρανάλωμα και ξέρουμε και το πρόσφατο παράδειγμα, αυτό το τεράστιο έγκλημα. Όλα αυτά έχουν μετρήσει την νεολαία, δεν είναι αδιάφοροι. Ίσως υπάρχει ένα κομμάτι που είναι αδιάφορο, αλλά που θα πάει και αυτό θα αλλάξει. Γι' αυτό παλεύουμε για να αλλάξει και αυτό και όλα. Η επιστολική ψήφο πιστεύετε ότι θα βοηθήσει το ΚΚΕ, θα βοηθήσει τα κόμματα που είναι στη Βουλή ή θα περάσει αδιάφορο? Κοιτάξτε, από αυτά που γνωρίζουμε υπάρχει ένα ενδιαφέρον και για την επιστολική ψήφο. Και από έξω, από τους Έλληνες του εξωτερικού, τους οποίους πρόσφατα επισκέφτηκε και ο Γενικός Γραμματέας μας στην Αμερική και στη Γερμανία. Τα μηνύματα που έχουμε είναι ελπιδοφόρα και παλεύουμε κάθε μέρα γι' αυτό. Ανεξαρτήτου αποτελέσματος, ο κύριος Δημήτρης Κουτσούμπας δεν έχει να πάει πουθενά, έτσι, τα πάμε αυτά, τα τελειώσαμε, τα συμφωνήσαμε. Τι δεν έχει να πάει, τι εννοείται, δεν έχει να πάει πουθενά, δεν έχει κάθε μέρα βρίσκεται αλλού. Όχι, ναι. Εννοώ δεν έχει να τον αμφισβητήσει κάποιος στην πορεία του κόμματος από τη στιγμή που είναι συν των προηγούμενων εκλογών. Αυτό λέω, δεν λέω κάτι άλλο. Όταν προσθέτεις ψηφοφόρους στο κόμμα δεν έχει κάποιος να τον αμφισβητήσει όπως είναι αυτή τη στιγμή ο κύριος Νίκος Ανδρουλάκης. Είπε, δεν ξέρω τι λέει ο Ανδρουλάκης, δεν με αφορά και καθόλου δηλαδή. Θα έπρεπε να ξέρω, αλλά δεν ξέρω τι λέει. Δεν τον αμφισβητεί κανείς, αλλά δεν είναι μόνος του. Είναι μια ολόκληρη στρατιά κομμουνιστών και οπαδών του κόμματος που παλεύει για το αποτέλεσμα, το καλύτερο αποτέλεσμα. Ο γραμματέας μας είναι ένας έξοχος και πολύ διαβασμένος και καλλιεργημένος άνθρωπος και πάρα πολύ δυνατός κομμουνιστής, έχει όλα τα προσόντα για να είναι γενικός γραμματέας του κόμματος, αλλά δεν είναι μόνος. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε, αν θέλετε να βάλετε τον επίλογο σε οτιδήποτε θέλετε να ακουστεί στο ραδιόφωνο μας. Τίποτα, θέλω με μυαλό και καρδιά οι Έλληνες όπου και αν βρίσκονται να ψηφίσουν αυτή τη φορά το ΚΚΕ για το καλό όλων μας. Κυρία Γερασιμίδου, ήταν τιμή και χαρά που μιλήσαμε μαζί σας. Εύχομαι καλό αγώνα. Και δική μου, σας ευχαριστώ πολύ. Να έχετε καλή επιτυχία και εσείς και το κόμμα σας και ελπίζω να τα ξαναπούμε και μετά τις εκλογές. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Και εγώ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά, γεια σας. Απλά πράγματα από την κυρία Ελένη Γερασιμίδου, υποψήφια ευρωβουλευτή με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδος. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει αλλάξει για πολλά χρόνια τις βασικές αρχές στο κόμμα του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδος. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή της. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ist nicht Farbenschmelz, noch Kerzenschimmer.